3 πράγματα που πρέπει να ξέρεις πριν διαλέξεις θήκη για το κινητό σου. Το πρώτο, συμβατότητα. Βεβαιώσου ότι η θήκη είναι συμβατή με το μοντέλο του κινητού. Έλεγξε αν έχει τις κατάλληλες σκοπές για την κάμερα, τα κουμπιά και τις θύρες, ώστε να μην περιορίζει τη χρήση του κινητού. Δεύτερο, επίπεδο προστασίας. Διάλεξε το επίπεδο προστασίας που χρειάζεσαι. Υπάρχουν λεπτές θήκες οι οποίες προσφέρουν βασική προστασία ή πιο ογκώδεις θήκες με έξτρα προστασία από σκόνη, πτώσεις ή άλλες φθορές. Επίσης, είναι σημαντικό να ελέγξεις αν προσφέρουν επαρκή προστασία στην οθόνη και τις κάμερες. Κάποιες θήκες έχουν υπερυψωμένες άκρες γύρω από την οθόνη, καθώς και γύρω από τις κάμερες. Τρίτο, στυλ και υλικό. Συνδύασε τις ανάγκες σου με το στυλ που θέλεις να προβάλλεις. Εξέτασε πώς αισθάνεσαι τη θήκη στο χέρι σου αν έχεις τη δυνατότητα και επίλεξε ένα στυλ και υλικό που ταιριάζει στην προσωπικότητά σου. Στα καταστήματα